Έχω προσέγγιση, νομίζω, λίγο διαφορετική και θα μπορούσα να προκαλέσω και όσες φορές είχα μιλήσει και πολύ καιρό πριν γίνει ο ΣΥΡΙΖΑ κυβέρνηση. Γιατί καθένας πρέπει να προσέχει πάντοτε και τι λέει και κυρίως το τι κάνει. Αλλά και το τι λέει και το τι γράφει. Φυσικά. Νομίζω λοιπόν ότι είναι προφανές και το έχω πει πολλές φορές και το επαναλαμβάνω. Συμφωνώ με τον συνάδελφο ότι σε ένα σκηνικό δημοκρατίας, όπως έχουμε στη χώρα μας πολλά χρόνια τώρα, από τη μεταπολίτευση και μετά, οι εξελίξεις, οι πολιτικές αλλαγές, οι ανατροπές όπως χαρακτηρίζει ο καθένας από την πλευρά του, διαμορφώνονται και καταλήγουν όταν διαμορφώνονται κοινωνικές, οικονομικές και πολιτικές προϋποθέσεις στη Βουλή, στην κοινωνία, στην οικονομία. Και αυτό συνέβη και πριν από σχεδόν τώρα 3 χρόνια, να το πω έτσι. Ναι. Γιατί κοντεύουμε από τα 3 χρόνια το Γενάρη. 3 χρόνια σχεδόν. Από εκείνη την περίοδο που ακριβώς ιτήθηκε μια πολιτική από τον κόσμο, στη χώρα μας, πρωτίστως αυτό συνέβη. Συνήθως οι κυβερνήσεις χάνουν, και γι' αυτό να το σκέφτεται και η σημερινή κυβέρνηση πώς θα προετοιμάσει. Χάνουν στην κοινωνία, λες. Όταν... Βέβαια. Μα το έλεγε τότε, όπως θυμάσαι, Δημήτρη, και το έλεγε και η αντιπολίτευση τότε. Ότι η κυβέρνηση Σαμαρά έχει ιτηθεί στην κοινωνία. Συμφωνώ. Και δεν έχει την πλειοψηφία. Μα δεν στην αλλάζει κοινωνία. Αυτό. Δεν αλλάζει. Και ζητούσε εκλογές. Και όχι μόνο αυτό. Επειδή ο κύριος Σαμαράς ήταν και επίμονος, νομίζω ότι μέχρι και το δημοψήφισμα επέμενε σε μια πολιτική η οποία απεδείχθη άκαρπη με την έννοια της τότε αντιπολίτευσης και αν θέλετε του αδιεξόδου που προσέφερε στη συνέχεια. Άκαρπη για την πραγματική οικονομία ή άκαρπη. Άκαρπη για τα πολιτικά δεδομένα. Πρώτα απ' όλα, και επειδή είσαι και παλιός, έλεγα πριν, εκτός της συζήτησης, και νομίζω συνδυάζεται και με το τηλεοπτικό που δείξατε πριν, επειδή είμαστε λίγο παλιοί εδώ με τον συνάδελφο, δεν έχουμε κανέναν paper, έχουμε τα δικά μας χαρτάκια. Κάνα σημειωματάκι δεν υπάρχει. Αλλά όχι ότι απαγορεύεται τίποτα. Επειδή είμαι αρκετά χρόνια δημοσιογράφος, επαναλαμβάνω, το έχω ξαναπεί δημοσίως σε πολλές εκπομπές, νομίζω και εδώ, ότι θεωρώ από τις εκτροπές για τη δημοσιογραφία, που είναι πολλά χρόνια που γίνεται αυτό, δεν γίνεται μόνο τώρα, που κόμματα, κυβερνήσεις, οικονομικά κέντρα και άλλοι πολλοί, το μόνο που κάνουν είναι να διαχεντεύουν τις επικοινωνιακές τους σχεδιασμούς, επιλογές, προτάσεις, και οι δημοσιογράφοι, δυστυχώς οι νεότεροι περισσότεροι, να εκτελούν. Να έρχονται και να το διαβάζουν, Δημήτρη, περίπου πολλές φορές. Επίτρεψε μου, γιατί εγώ συμφωνώ και επαξάνω σε αυτό που λέω. Όχι, το μέτρημα της επικοινωνίας και τη συζήτηση είναι ανοιχτό πάντοτε και είναι μπροστά μας. Ότι υπήρξε το κρίσιμο διάστημα του πρώτου εξαμήνου του 2015 που είχε υποκατασταθεί το ρεπορτάζ με τα non-papers. Καλά, δεν είναι το 2015 αυτό. Όχι, τώρα. Τότε, λέω, γνωριζόμαστε. Χρόνια πάντα, γίνεται. Χρόνια. Δημήτρη, γινόταν πάντα. Αλλά αυτό το οποίο συνέβη το πρώτο εξάμηνο του 2015, όπου όλα και τα κάνουν. Δεν γίνεται, ρε Παύλη. Δεν γίνεται στον ίδιο χρόνο. Non-paper δουλεύουν τώρα. Τέλος πάντων. Για να μην φύγω. Για να μην φύγω. Συνεπώς αυτό που λέει ο κύριος Βούτσης, αν κατάλαβα καλά, εγώ δεν το είχα ακούσει καν, εδώ το είδα και το άκουσα για πρώτη φορά. Περισσότερο νομίζω πατάει στο γεγονός ποιο. Το ξέρουμε, το είχε πει παλιότερα, το έχουν πει πολλά στελέχη ευρωπαϊκά, ότι για την κυβέρνηση τότε Σαμαρά θεωρούσαν ότι αποτυγχάνει στην τότε υλοποίηση και ολοκλήρωση μια σειράς σχεδιασμών και μεταρρυθμίσεων. Και όπως ξέρετε, το έχει πει και ο Σαμαράς. Αν ψάξετε συνεντεύξεις με τον ένα ή τον άλλο τρόπο, το έχουν πει και άλλοι παράγοντες της τότε κυβέρνησης. Ούτως ή άλλως, ξαναλέω, ήταν η εκλογή του Προέδρου της Δημοκρατίας, θα θυμόμαστε όλοι. Δεν έγινε εφικτό για τους τότε σχεδιασμούς της κυβέρνησης να εκλέξει πρόεδρο της Δημοκρατίας. Τότε που όποιος... Άρα συνδυάστηκε ένα σκηνικό. Όποιος θα ψήφισε δήμα ήταν αργυρώνητος και ύποπτος να τα έχει πιάσει. Ναι, δεν χρησιμοποίησα εγώ αυτούς τους όρους και νομίζω ότι υπήρξε σκληρή αντιπαράθεση. Συμβαίνει πολλές φορές. Είναι από τις ατέλειες του συντάγματος αυτό και από τα ζητήματα της πολιτικής που πρέπει να επιληθούν αν πάμε μεθαύριο στη μεταρρύθμιση του συντάγματος, αλλά είναι άλλη κουβέντα. Και νομίζω ότι η έμφασή μας πρέπει να παραμένει, γιατί πράγματι, και το έχω ξαναπεί νομίζω πόσο, 15 μέρες ξαναπέρασα πριν από εδώ, το είχαμε πει και τότε, ότι τα ευρωπαϊκά κέντρα και οι θεσμοί, εδώ και πολύ καιρό ήταν προφανές ότι θέλουν για ευρωπαϊκούς πρωτίστως λόγους, όχι απλά για λόγους της σημερινής ή της χθεσινής, της αυριανής κυβέρνησης, να προχωρήσει η ολοκλήρωση αυτής της φάσης και στην Ελλάδα, γιατί επειδή το ανταγωνιστικό πεδίο Ευρώπης και του υπόλοιπου, ας το πούμε, πολυκεντρικού σημερινού συστήματος διεθνώς, επιτάσσει να σταθεροποιηθεί πολιτικά και οικονομικά η Ευρώπη. Άλλωστε, χτες ήταν η σύνοδος κορυφής. Υπάρχει. Και υπενθυμίζω ότι πιο μείζον ζήτημα αυτή τη στιγμή για την Ευρώπη είναι το Brexit, που το έχουμε ξεχάσει κι εμείς εδώ. Όχι γιατί είναι το Brexit, δηλαδή η Βρετανία, αλλά γιατί είναι το Brexit για όλη την Ευρώπη και για την Ελλάδα. Σωστά. Που σημαίνει υπάρχει μια σκληρή διαπραγμάτευση, ανελαίτη. Έχουμε δει ότι όπως κλείσαν την πρώτη φάση της διαπραγμάτευσης για τον Brexit με την κυρία May, για να μην πέσει η κυρία May που έχει εσωτερικές πιέσεις. Η οποία ιτήθηκε. Και έχει... Η οποία ιτήθηκε στη Βουλή. Και όχι μόνο και αυτό. Και θα δούμε τι θα γίνει. Εδώ έχουμε το θέμα ότι η κυρία May πρέπει να αποφύγει εσωτερική αναταραχή. Να δούμε λίγο και τα άλλα θέματα για να μην κλείσουμε. Να σταθεροποιήσουν την κατάσταση.